Λοιπόν, ας πούμε ότι περιδιαβαίνετε την Αθήνα και ας πούμε ότι πέφτει στο δρόμο σας αυτό. Είναι ένα βιβλίο, δεν έχει σημασία ποιο βιβλίο, και κάτω δεξιά έχει ένα σηματάκι. Λέει, μου αρέσει να ταξιδεύω, θες να με διαβάσεις, είμαι δωρεάν. Τι είναι αυτό το βιβλίο λοιπόν, θα μας πούν αμέσως η Σοφία που έχω αριστερά μου. Να είσαι καλά Σοφία που ήρθες. Ευχαριστώ. Για πες λοιπόν, Σοφία Αντώνης, έτσι. Πείτε μας παιδιά, τι είναι το book crossing. Το book crossing για μένα είναι πολλά πράγματα. Είναι βιβλία, είναι φίλοι, είναι διασκέδαση, είναι άπειρος χρόνος, ο οποίος όμως χρόνος ξοδεύεται επικοδομητικά, είτε διαβάζοντας, είτε γνωρίζοντας καινούργιους ανθρώπους, καινούργιες εμπειρίες. Με τι ασχολείσαι, Σοφία? Εγώ είμαι φοιτήτρια διαιτολογίας. Διαιτολογία. Ωραία. Λοιπόν, οπότε βρίσκεις χρόνο για να έχεις τέτοια βιβλία, τα οποία να αποκαλύψω κιόλας τι έχουν μέσα, έτσι. Και Αντώνη θα με βοηθήσει να το διαβάσω. Λέει εδώ, δεν με ξέχασαν εδώ, bookcrossing.com, με άφησαν για να βρω καινούριους αναγνώστες. Ποιος με άφησε, ποιος θα με διαβάσει μετά από σένα, σε ποιον άρεσα και σε ποιον όχι, όλα αυτά τα βρίσκουν στο bookcrossing.com. Υπάρχει ένας κωδικός, το BCID, το οποίο μας το δίνει το site, με το που μπαίνουμε και δηλώνουμε ότι έχουμε αυτό το βιβλίο στα χέρια μας. Είναι δικό μας αυτό το βιβλίο και θέλουμε να το αφήσουμε να ταξιδέψει. Μπαίνουμε λοιπόν στο site, δίνουμε το κωδικό, μας δίνει το site το κωδικό που είναι το νούμερο που βλέπεις. Ωραία. Και από κάτω υπάρχει και το nickname, το ιδιοκτήτης, ποιος το είχε. Πηγαίνω στην Αθήνα, το αφήνω σε ένα καφέ, το αφήνω σε ένα τηλεφωνικό θάλαμο, το αφήνω σε ένα κινηματογράφο και κάποιος το βλέπει. Το παίρνει, πηγαίνει στο site πάλι, BCI, στο site βλέπει το κωδικό BCID και γράφει το νούμερο που βλέπουμε. Και μου έρχεται ένα email σε μένα που το άφησα ότι ο τάδε χρήστης, εάν είναι μέλος του book crossing θα δούμε ότι είναι κάποιο παιδί που, με το nickname του, οπότε το ξέρουμε και θα πάρουμε την πληροφορία ότι το έχει. Αν είναι κάποιος άγνωστος θα δούμε ότι κάποιος άγνωστος το έχει πάρει. Και μετά θα συνεχίσει το ταξίδι. Εγώ να ρωτήσω τη Σοφία τώρα, ποια είναι η πιο περίεργη ιστορία που έχεις ακούσει μέσα στο book crossing? Για βιβλίο. Για βιβλίο. Ήταν ένα βιβλίο το οποίο το 2002, το 2003 απελευθερώθηκε στην Αμερική και βρέθηκε μετά από το 2008 στις Ινδίες. Κανένας δεν έχει μάθει πώς βρέθηκε μέσα στα 3 χρόνια. Πώς έγινε αυτό? Το βρήκε μια κοπέλα νεαρή στη βιβλιοθήκη της γιαγιάς της. Το πώς έφτασε εκεί πέρα, ούτε αυτό το ξέρει. Απλώς έχει κάνει ένα ταξίδι μέσα στα 3 χρόνια. Λοιπόν, εγώ για να μπω τώρα σε αυτή την ωραία παρέα, γιατί είστε μια ωραία παρέα, βρίσκεστε μεταξύ σας, τα λέτε, συναντιέστε. Κάθε πότε, Σοφία, γίνονται συναντήσεις? Στην Αθήνα γίνεται την τελευταία Κυριακή κάθε μήνα. Αλλά στις διάφορες πόλεις, στη Θεσσαλονίκη, στη Λάρισα, στο Βόλο, γίνονται σε διάφορες Κυριακές ή στη Θεσσαλονίκη την Τρίτη, μέσα στο μήνα. Πάντως, μία φορά το μήνα συναντιόμαστε. Επίσημα συναντιόμαστε μία φορά το μήνα, γιατί έχουν δημιουργηθεί και κάποιες παρέες και βρισκόμαστε και εκτός επίσημης ημερομηνίας για διάφορα. Σινεμά, ποτό, φαγητό, πολύ φαγητό, πολύ φαγητό. Εγώ πρέπει, συγγνώμη Αντώνη, πρέπει να περιμένω να βρω ένα βιβλίο στον δρόμο για να μπω στο book crossing, γιατί είναι λίγο άδικο αυτό. Δηλαδή, εγώ θέλω να μπω μες στην παρέα. Όχι, μπαίνεις στην παρέα δηλώνοντας, κάνοντας register τα στοιχεία σου. Μόνο αυτό. Βάζεις τα στοιχεία σου και πρέπει να αφήσω ένα βιβλιαράκι να κάνει διαδρομή. Όχι, δεν είναι απαραίτητο. Όχι, δεν είναι απαραίτητο. Απλά, εάν βρεις κάποιο βιβλίο σε κάποια συνάντηση, αν σου αρέσει κάποιο βιβλίο και το πάρεις, καλό θα είναι να το δηλώσεις ότι έχει έρθει στα χέρια σου το βιβλίο. Πόσα βιβλία έχουν έρθει στα χέρια σου, έτσι λέτε? Στα δικά μου τα χέρια? 4. 4. Ναι. Εσένα, Σοφία? Δεν θυμάμαι. Πρέπει να είναι πάνω από 100 ή 200. Ναι, δηλαδή διαβάζεις. Δεν θυμάμαι. Λοιπόν, μια που λες μεγάλους αριθμούς, πόσα μέλη έχει η ελληνική κοινότητα του book crossing? Πρέπει να είναι περίπου στις 3.500. 3.500 μέλη που παίρνουν βιβλία, αλλάζουν βιβλίο. Για ποιο λόγο αφήνουν τα βιβλία? Για ποιο λόγο? Γιατί είναι πολύ κρίμα να έχεις ένα βιβλίο στο ράφι σου, να σκονίζεται, ενώ μπορεί να ταξιδέψει, να δώσει ιδέες σε άλλους ανθρώπους και να χαρίσει και εσύ με αυτό. Δηλαδή, εγώ άφησα ένα βιβλίο στη Ρώμη, πιάστηκε και όταν... Ρώμη. Ναι. Και όταν ήρθε το email, ένιωσα τόσο μεγάλη χαρά που μπήκα μέσα στο φόρουμ να το πω στα παιδιά.
Το άφησε στη Ρώμη και πού βρέθηκε μετά? Βρέθηκε στη Ρώμη. Βρέθηκε από μια Αγγλίδα τουρίστρια βέβαια, η οποία κατάλαβα. το πήρε, έγινε μέλος του Book Crossing και πήρα το email ότι ναι, το βρήκα εκεί, θα το απελευθερώσω μετά μόλις το διαβάσω και αισθάνθηκα τόσο μεγάλη χαρά που αν δεν το ζήσεις δεν μπορείς να το καταλάβεις. Σοφία, ποια είναι η διαδικασία πριν να πάρω το αυτοκόλλητο, να το τυπώσω, να το βρίσκω στο site, τι κάνω για να γράφομαι ας πούμε στο bookcrossing.com, αλλά μετά θέλω να αφήσω ένα βιβλίο να ταξιδέψει. Τι κάνω εκεί? Κάτω από το προφίλ σου υπάρχει ένα εικονίδωτο που λέει Register Book. Το πατάς και βάζεις τα τυπικά στοιχεία, δηλαδή τον τίτλο και το συγγραφέα. Για πες ρε Αντώνη τώρα, τι βιβλία διώχνεις ή στέλνεις ταξίδι, να μην πω διώχνεις? Οτιδήποτε, όποιο βιβλίο μου έχει αρέσει μία αγαπημένα και μη αγαπημένα. Εγώ προτιμώ να αφήνω τα αγαπημένα βιβλία. Δηλαδή δεν είμαι από αυτούς που έχουν πάρει κάποια βιβλία, δεν τους αρέσουν και τα αφήνουν. Προτιμώ να στέλνω βιβλία που αγαπάω για να τα βλέπει και ο κόσμος και γνωριζόμαστε μέσα από αυτό. Δηλαδή κάποιος που θα το πάρει θα μου πει έχεις δίκιο, είναι πάρα πολύ ωραίο ή όχι, δεν μ' άρεσε. Και γίνεται μια κουβέντα πάνω σε αυτό. Κατάλαβα. Και να ρωτήσω το εξής, είναι μόνο λογοτεχνικά τα βιβλία, είναι και βιβλία σχολών? Είναι και βιβλία σχολών. Έχω δει και βιβλία σχολών, έχω δει και βιβλία εντελώς οικονομικά. Για αμοιβαία κεφάλαια. Αυτό ας πούμε δεν θα το έπαιρνα ποτέ. Γεια σας, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε. Μ' αρέσει γιατί είστε δραστήρια κοινότητα, έχετε πολλά να κάνετε ακόμα και γι' αυτό εμείς ως Ψηφιακή Ελλάδα και θα παρακολουθούμε το Book Crossing και θα γραφτούμε στο Book Crossing. Και σας περιμένουμε την Κυριακή, τελευταία Κυριακή κάθε μήνα να μας δείτε. Να το πούμε και αυτό. Αυτή την Κυριακή. Τελευταία Κυριακή κάθε μήνα. Πού γίνεται η συνάντηση? Αλλάζουν τα μέρη. Μπαίνουν στο bookcrossing.com. Ναι, και βρίσκουν. στέλνετε κάποιο μήνυμα ομαδικό σε όλους τους χρήστες. Ωραία. Να αναφέρω και κάτι ακόμα. Ναι, Υπάρχουν όμως και οι ετήσιες συγκεντρώσεις, συναντήσεις μας, τα οποία τα ονομάζουμε συνέδρια, συμπόσια. Και φέτος θα γίνει 1η με 4 Μαΐου στα Χανιά, όπου έχουμε. Δεν ξέρω τι κανονίζουν τα παιδιά κάτω, αλλά θα είναι η ετήσια συγκέντρωσή μας. Τέλεια. Λοιπόν, ευχαριστώ τα παιδιά από το Book Crossing και εμείς θα πάμε στη λέξη της εβδομάδας που δεν είναι άλλη από το βιβλίο.